Στο προηγούμενο βίντεο αναφέραμε το μεγαλύτερο πρόβλημα που προκαλούν και αντιμετωπίζουν ταυτόχρονα οι πόλεις μας σήμερα, που είναι το οικολογικό τους αποτύπωμα. Με απλά λόγια, το οικολογικό αποτύπωμα είναι το μέτρο του πόσο ο άνθρωπος ζητάει πόρους από τα οικοσυστήματα της γης. Ακριβώς όπως είπα τη μασχέ στην άμμο, οι ενέργειές μας, καλές ή κακές, αφήνουν ένα αποτύπωμα στο περιβάλλον, επηρεάζοντας τα πάντα, από την ποιότητα του αέρα και του νερού, μέχρι τα ζώα, τα φυτά, τους φυσικούς πόρους και τα μοτίβα των καιρικών φαινομένων. Ένας τρόπος να δούμε και να καταλάβουμε πώς βοηθάμε την γη και πώς όχι, είναι μέσα από το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Υπάρχουν στη φύση κάποια αέρια, όπως το διοξείδιο του άνθρακα και το μεθάνιο, τα οποία βοηθούν τη γη να απορροφήσει θερμότητα από τον ήλιο, και αυτή είναι μια φυσική διαδικασία απαραίτητη για να διατηρηθεί ο πλανήτης μας αρκετά ζεστός ώστε να υποστηρίζει τη ζωή. Αυτά τα αέρια όμως, όταν δεν παράγονται από τη φύση, αλλά αυτή φορτώνεται με περιεκτές ποσότητες, δημιουργούν πρόβλημα αφού η γη απορροφά περισσότερη θερμότητα από το υγιές όριο. Για να αποφευχθεί αυτή η κατάσταση, η μητέρα φύση έχει φροντίσει και για αυτό, έχοντας τρισεκατομμύρια δέντρα και φυτά που έχουν την ικανότητα να απορροφούν αυτά τα αέρια. Ένας δεύτερος τρόπος να δούμε και να καταλάβουμε πώς βοηθάμε την γη και πώς όχι, είναι το αν την αφήνουμε να ανανεώσει τους πόρους της, όπως το νερό, τα δάση, τα ορυκτά, πιο γρήγορα από ό,τι τους καταναλώνουμε. Τέλος, ο τρίτος τρόπος είναι το αν επιστρέφουμε στη γη όσα υλικά αγαθά χρησιμοποιούμε σε κατάσταση που αυτή να μπορεί να τα δεχτεί. Αρκετά όμως με τα θεωρητικά, ας πάμε να δούμε μια ιστορία. Αυτός είναι ο Στέφανος, ένας πολίτης μιας υποθετικής πόλης, ο οποίος ξεκινάει την ημέρα του ανάβοντας το θερμοσύφωνα, κάνει ένα υπέροχο ζεστό μπάνιο μέχρι ο χώρος να φουσκώσει από τους υδρατμούς, επιλέγει από τα πάρα πολλά καινούργια του ρούχα, εφόσον τα προηγούμενα δεν έπαθαν απολύτως τίποτα αλλά τα βαρέθηκε, ετοιμάζεται και μπαίνει στο αυτοκίνητό του για να πάει στην εργασία του, όπου θα φάει και το μεσημεριανό του, γρήγορο, σε μία χρήση συσκευασία γεύμα, και στο τέλος γυρνάει στην πολυκατοικία που μένει για να κλείσει η ημέρα. Μέχρι τώρα όλα καλά, εφόσον περιγράφεται η καθημερινότητα του μεγαλύτερου ποσοστού του ανθρώπινου πληθυσμού που μένει στις σύγχρονες πόλεις και είναι μια καθημερινότητα για την οποία η πόλη έχει μεριμνήσει. Ας δούμε όμως την ίδια ιστορία με μια διαφορετική ματιά, από τη ματιά της πόλης που, όπως είπαμε, έχει μεριμνήσει για να μην μας λείψει τίποτα. Ο θερμοσύφωνας ζεσταίνει το νερό από τις πηγές της πόλης για ώρες, τα φώτα φωτίζουν τα σπίτια μας ενώ έξω έχει ήλιο, τα air conditioning δροσίζουν τους χώρους μας στους 18 βαθμούς επί ώρες, με ρεύμα που παράγεται σε έναν σταθμό μακριά από την πόλη, ο οποίος σταθμός καίει ορυκτά καύσιμα όπως το πετρέλαιο ή το κάρβουνο ή το φυσικό αέριο, που με τη σειρά τους εξορίχθηκαν από τη γη. Τα καύσιμα αυτά απελευθερώνουν στην ατμόσφαιρα τα πολυσυντημένα αέρια, ονόματι διοξείδιο του άνθρακα και μεθάνιο, και κάπου εδώ αρχίζουν οι πατημασιές του Στέφανου. Ο Στέφανος στη συνέχεια ντύνεται φορώντας τα ολοκαίνουργια του ρούχα, τα οποία φτιάχνονται ανεξέλεγκτα κάπου στην Ασία με αμφιβόλου ποιότητα σε εργασιακά δικαιώματα, φτάνουν στην αγαπημένη του πόλη μαγικά, αυτό έχει πραγματική σημασία, και όντας έτοιμος ο Στέφανος μπαίνει στο αυτοκίνητό του, το οποίο καίει βενζίνη ή πετρέλαιο, για να κινηθεί, και για κάθε μέτρο που διανύει φορτώνει παραπάνω την ατμόσφαιρα με διοξείδιο του άνθρακα και φτάνει τελικά στην εργασία του παρέα με ένα μετρό, κάποια λεωφορεία και κάποια ποδήλατα που αφήνουν κόσμο ακριβώς δίπλα του. Μέσα στην ημέρα θα φάει το μεσημεριανό του, όχι όλο, και θα πετάξει το φαγητό του μαζί με τη μίας χρήσης πλαστική του συσκευασία σε έναν κάδο, τον οποίο η αγαπημένη πόλη θα μαζέψει, θα αδειάσει σε μια χωματερή κάπου έξω από αυτήν και θα μολύνει τον αέρα με μεθάνιο που εκπέμπεται. Καθώς και το νεράκι στα ποτάμια, στις θάλασσες και στους ωκεανούς, με σκουπίδια και άλλα πλαστικά με ζεδάκια για τα ζώα. Αυτή είναι μια καθημερινότητα για πάρα πολλούς Στέφανους, χαρούμενους και ξένιαστους σε μια πόλη που φροντίζει να μεγαλώνει ανεξέλεγκτα και να χρησιμοποιεί την φύση, τα δάση και τη γη για να εκπληρώσει την λεμαργία και τον υπερκαταναλωτισμό των πολιτών της. Από τη στιγμή όμως που ο Στέφανος είναι χαρούμενος και δεν βλέπει κάτι γύρω του να τον προβληματίζει, αυτή είναι μια ιστορία με χαρούμενο τέλος. Σωστά? Ας δούμε όμως πριν απαντήσουμε την ίδια ιστορία από την πλευρά της γης τώρα. Η μητέρα φύση βλέπει κάποια πλάσματα να απελευθερώνουν χωρίς μέτρο τα γνωστά αέρια του θερμοκηπίου στην ατμόσφαιρά της και αρχίζει να ανησυχεί. Πάνω που πάει να ηρεμήσει από τη στιγμή που έχει τα δέντρα της να απορροφούν αυτά τα αέρια, βλέπει τις πόλεις να επεκτείνονται και να κόβουν ανεξέλεγκτα τα δέντρα αυτά για να ταΐσουν, να ντύσουν και να φροντίσουν τους λέμαρους πολίτες τους. Μην έχοντας τι άλλο να κάνει, η γη μετά από χρόνια υπερθερμαίνεται, οι πάγοι στους πόλους της λιώνουν, οδηγώντας σε άνοδο της στάθμης της θάλασσας και απειλώντας τις παράκτιες κοινότητες. Τα ακραία καιρικά φαινόμενα γίνονται συχνότερα και εντονότερα, με καταιγίδες, καύσονες, παγετούς, πυρκαγιές και πλημμύρες, διαταράσσοντας τα οικοσυστήματα, θέτοντας σε κίνδυνο τις ζωές όλων των πλασμάτων της και βλέποντας τους ανθρώπους να τα βάζουν με το Θεό και να αποκαλούν αυτά τα φαινόμενα φυσικές καταστροφές. Φυσικά, οι πιο ευάλωτοι σε αυτό το σενάριο είναι οι ίδιοι άνθρωποι στις μεγάλες πόλεις, αφού η πυκνότητα του πληθυσμού είναι πολύ μεγάλη και υπάρχει υπερσυγκέντρωση στα αστικά κέντρα. Τέλος,
Σαν να μην φτάνουν όλα αυτά, η μητέρα φύση βλέπει τις θάλασσες και τους ωκεανούς της να αποκτούν νέα νησάκια, τα οποία όμως είναι νησιά πλαστικών και άλλων σκουπιδιών, τα οποία μπερδεύουν όλα τα ζώα και καταλήγουν στα στομάχια τους. Ο Στέφανος όμως είναι χαρούμενος και δεν τα πολύ πιστεύει αυτά, γιατί τίποτα από όλα αυτά δεν συμβαίνει την ώρα που συνεχίζει να ζει έτσι. Έρχεται όμως σε αυτό το σημείο το Dream Your City να του πει πως αν συνεχίσει να ζει κατά αυτόν τον λέμαργο τρόπο, ίσως ο ίδιος, αλλά σίγουρα το παιδί του, το παιδί του παιδιού του και οι επόμενες γενιές θα ψάχνουν να μεταναστεύσουν επειδή η ίδια πόλη δεν θα είναι κατάλληλη από τον κίνδυνο της ανυψωμένης στάθμης της θάλασσας, από τις χωματερές που είναι ανεξέλεγκτες, από τον κίνδυνο των φυσικών καταστροφών, από την έλλειψη καθαρού νερού και από τα μικροπλαστικά που θα βρεθούν στο ψάρι και γενικά στο φαγητό που θα φάει. Σε περίπτωση που δεν έχει γίνει κατανοητό ακόμη, έχουμε ήδη παραβιάσει τους 3 χρυσούς κανόνες που έχει βάλει η γη για να είναι βιώσιμη, και ενώ διανύουμε την περίοδο που ζούμε σαν τον Στέφανο, μάλλον θα προλάβουμε και την περίοδο των παιδιών και των εγγονιών του Στέφανου. Στα επόμενα επεισόδια, μαζί με όποιον θέλει να αλλάξει αυτή την κατάσταση, θα δούμε παρέα πώς όλο αυτό μπορεί να αντιστραφεί σε προσωπικό επίπεδο για τον καθένα και σε επίπεδο διαχείρισης πόλεων.